από το Get Ready With Me για να πάω να εμψυχώσω την κολλητή μου στο μπάσκετ, έχει αγώνες και έχω βάλει ήδη τα αντιλιακά μου. Χρησιμοποίησα αυτό από τη La Vie en Rose που είναι αντιλιακή με χρώμα με SPF 50 και αυτήν με SPF 30, επίσης από La Vie en Rose. Τις κάνω blend γιατί η μία δίνει ένα πιο flawless αποτέλεσμα και η άλλη ένα πιο glowy, αρκετά πιο glowy και μας αρέσει γενικά, ακόμα όσο δεν είναι χειμώνας, το προτιμώ το glowy. Οπότε που λέτε, η κολλητή μου νομίζει ότι εγώ έχω μάθημα και μετά έχω τραπέζι, είμαι καλεσμένη και καλά και δεν θα πάω. Οπότε είναι μια μini εκπληξούλα, γιατί εγώ πάντα θέλω να πηγαίνω ρε παιδί μου και να κάνω έκπληξη σε φίλες, κολλητές, συγγενείς, όπου μπορώ, γιατί είναι διαφορετικά να έχεις κάποιον να σε υποστηρίζει από την κερκίδα παρά να μην έχεις κανέναν, είναι πολύ ενθαρρυντικό, οπότε ναι, σας παίρνω παρούλα σε αυτό. Έχω βάλει τα αντιλιακά μου και πάμε σε ρούζ που χρησιμοποιώ αυτό εδώ πέρα, το κοραλί ρούζ, που είναι από Catrice, νομίζω έχει σβηστεί η εταιρεία από το πόσο πολύ το χρησιμοποιώ, οπότε είναι σε stick, βάζω τόσο. Ανυπομονώ πάρα πολύ γενικότερα για όλα αυτά τα έτσι last minute plans, ανυπομονώ και θέλω να δω την αντίδρασή της, γιατί εγώ θα πάω ακριβώς όταν ξεκινάει το παιχνίδι για να μην έχει καμία υποψία και να με έχει δει, οπότε θα πάω ακριβώς όταν ξεκινάει το παιχνίδι. Τώρα βάζω αυτό εδώ το ρούζ από Revolution, είναι η απόχρωση 002 Los Angeles, είναι πάρα πολύ ωραίο. Προτιμώ να το βάλω το χειμώνα, αλλά το βάζω και το καλοκαίρι, νομίζω είναι πάρα πολύ ωραίο. Πάμε στο highlighter, πάλι από Revolution, είναι αυτό εδώ πέρα, στην απόχρωση, δεν λέει ή δεν τη βλέπω. Είναι το πιο χρυσό τέλος πάντων. Άμα καταφέρω και βρω την απόχρωση θα σας την γράψω από κάτω. Και μετά λέω να πάμε να φάμε κάτι, γιατί θα είναι κουρασμένο το παιδάκι. Θα της έχω κάνει και την έκπληξη, οπότε θέλω να πάμε κάπου κοντά να φάμε.